Σε 10 λεπτά, το πούλμαν για Θεσσαλονίκη αναχωρεί. Πάει. Τι πάει? Ο γάμος. Θα φύγει η μικρή, θα φύγει και η μάνα της απάντη βρει, θα φύγουν και άλλες οι μικρές. Το διαλύσαμε το μαγαζί. Δεν το διαλύσαμε ακόμα. Εύα, κοριτσάκι μου, επιτέλους σε βρήκα. Δυστυχώς μόλις με έχασες. Πού πας τώρα με το σακίδιο και τα ακουστικά? Θεσσαλονίκη. Εσείς πού πάτε? Εμείς διαβάσαμε το σημείωμα που είχες γράψει. Διαβάσετε το σημείωμα που άφησα στη μητέρα μου. Να, ένας πάρα πολύ καλός λόγος για να φύγω. Λοιπόν, με περιμένει ο Μάνος. Ο Μάνος ποιος είναι, ο τραγουδιστής? Ναι, είναι καταπληκτικός, Άκουσε με, βρε κοριτσάκι μου. Δεν είμαι κοριτσάκι. Είμαι 16 στα 17. Άκουσε με καλά, 16 στα 17. Αν φύγεις τώρα, τα χαλάς όλα. Δεν μπορείς έτσι κι αλλιώς, γιατί αύριο έχουμε το διαγώνισμα. Δεν γίνεται να το χάσεις. Κάποτε πήγα να κάνω το ίδιο λάθος. Ανάποδα όμως. Ήθελα να ανέβω στο αυτοκίνητο που έφευγε η μητέρα για Θεσσαλονίκη. Δεν ανέβηκα και την έχασα. Ωραία. Εγώ θα ανέβω όμως. Τώρα όμως την ξαναβρήκα και είμαστε μαζί. Πολύ μαζί θέλεις να πεις. Πάρα πολύ. Είδες, πλάκα έχει, Άκουσε. Θα προσπαθήσουμε και θα τα καταφέρουμε. Θα γίνουμε καλύτεροι, θα καθαρίζουμε και το μπάνιο. Καλά. Με περιμένει ο Μάνος. Πείτε στη μαμά να μην ανησυχεί. Και αν μας ρωτήσει πού είσαι, τι θα της πούμε εμείς? Εσείς πείτε ότι είμαι γυμναστήριο. Τώρα τι θα κάνουμε? Ξέρω εγώ τι θα κάνουμε. Έπρεπε να αρπάξω το μαλλί να σου πω εγώ τι θα κάνουμε. Α, γυρίσατε. Πάνω στην ώρα. Καθάρισα φρουτάκια να φάμε στη βεράντα. Ελένη μου, θέλω να σου μιλήσω. Καλά, δεν μπορεί να μου μιλήσει τρώγοντας φρούτα. Όχι, είναι σοβαρό. Πόσο σοβαρό? Όσο να είναι. Η Εύα. Νάτι. Α, καλώς την. Πού ήσουν, μωρό μου? Στο κομματήριο. Πού? Στο γυμναστήριο. Α, έλα και εσύ να φας φρουτάκια που σου αρέσουν. Ευτυχώς που συνεννοηθήκαμε τι θα πούμε. Ο Μάρκος λέει ότι όταν ένας άντρας δεν μπορεί να κυκλοφορήσει με τα ισόρουχά του στο ίδιο του το σπίτι, τότε κάτι δεν πάει καλά. Και ο Θανάσης λέει ότι είμαστε αποκλεισμένοι από τα βασικά. Το μπάνιο, την πόχα μας και να μιλάμε όπως θέλουμε. Μάγκες, από τη μέρα που ήρθαν εδώ μέσα αυτές, εμείς τελειώσαμε. Γι' αυτό ένα θα μας σώσει. Να τις κάνουμε να φύγουν από το σπίτι. Κάποιος τρόπος θα υπάρχει. Βάλτε το μυαλό σου να σκεφτεί. Αγόρι μου, είσαι κάφρος. Τα κορίτσια κάθε πρωί κάνουν μπάνιο. Αυτό είναι όλο. Γιατί? Τρελές είναι. Ναι. Γι' αυτό μυρίζουν πάντα τόσο όμορφα. Όμορφα. Μ' αρρωσταίνει αυτή η σαπουνίλα. Θα πεθάνουμε. Σε λίγο θα φοράμε και γραβάτες. Έτοιμος? Πανέτοιμος. Καλά, άμα γνωρίσει τον Παύλο, τον παιδοψυχολόγο, θα ξετρελαθείς. Αυτό περιμένω. Πότε θα γνωρίσω τον Παύλο, τον παιδοψυχολόγο. Έχουμε αφήσει το κλειδί απ' έξω από την πόρτα. Πάτε σκύρα λέστερα αυτό το σπίτι, ρε παιδί μου. Τι γίνεται? Γεια σου, πεθερούλα μου. Καλημέρα, γαμπρούλη μου. Καλημέρα. Πριν το γάμο είχαμε το θείο Σπύρο. Κάθε 3 και λίγο στο σπίτι με κουλούρια Θεσσαλονίκης. Τώρα έχουμε και τη γιαγιά Ιφηγένεια. Καλημέρα, ο θείος. Καλημέρα, οικογένεια. Α, όχι. Όχι.
Όχι. Μετά το γάμο έχουμε πιο πολλά κουλούρια και από την ίδια τη Θεσσαλονίκη. Πολλά δεν είναι. Ωραία. Κουλούρια Θεσσαλονίκης. Μάνο. Όχι, παιδί μου, Μάνο. Δεν είναι κουλούρια Θεσσαλονίκη αυτά. Είναι από την Καλαμάτα. Δεν είναι του Μάνα αυτά τα κουλούρια. Άντε, κάτσε να πιούμε έναν καφέ εδώ πέρα. Έχουμε καιρό. Γιατί ρε παιδιά, βιάζεστε, πού θα πάτε? Έχουμε ένα ραντεβού. Ναι, θα πάμε για πρώτη φορά επίσκεψη σαν αγωνή σε ένα παιδοψυχολόγο. Συγκινητικό δεν είναι? Γιατί ποιος τρελάθηκε? Εσύ, από χρόνια. Αλλά παραδέχεται κανένα τρελό ότι τρελάθηκε. Έλα, κρυάδες. Πάμε για να μας συμβουλέψει το θέμα της συγκατοίκησης των παιδιών. Αυτό. Κυρίως της μέσης ζώνης, Θανάσης Φίφη. Μαμά. Να σου πω εγώ για τον ανιψιό μου το Θανάση. 5 ανάποδες φαλιάρες και ίσιοσε. Ωραία παιδαγωγική μέθοδος για αγρίους. Το σκυλί και το παιδί όπως το μάθεις είναι. Καλά τώρα, το 90% των παιδιών είναι καλά και τρυφερά κατά βάθος. Καλά και τρυφερά κατά βάθος είναι και το 90% των σκυλιών. Διονύση. Καλά, εσύ δεν έχεις μάθημα τέτοια ώρα. Όχι, τις 2 πρώτες ώρες έχουν πρόβα για την παρέλαση, οπότε μας ήρθε κουτί. Άντε να πιείτε ένα καφέ. Μάρκο, τα κορίτσια έχουν περίεργα πράγματα στον μπάνι. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι για όταν περνάνε, ας πούμε, δύσκολες μέρες, κατάλαβες. Λοιπόν, πήγαινε το γρήγορα εκεί που το βρήκες. Άιντε. Άμα θέλουν να κάνουν μπάνιο 10 ώρες, θα το πληρώσουν. Τι υπάρχει πίσω από τον τοίχο μας? Το μπάνιο. Ακριβώς. Και τι έχω μες στο κουτί μου? Πένσα, κατσαβίδι και τρυπάνι. Μην τολμήσεις! Θα τολμήσω και θα παρατολμήσω. Μικρέ, εσύ, κατέβα κάτω και κάνε παράστα. Τι θα κάνω? Παράστα, παιδάκι μου. Και γρήγορα, γιατί σε λίγο θα αρχίσει να φωνάζει ο μεγάλος ότι αργήσαμε. Έλα εδώ. Πού πας? Τι πας να κάνεις, τρελός? Άσε κάτω το τρυπάνι. Όχι, δεν θα το αφήσω. Θα την ανοίξω τώρα, γιατί όταν γυρίσουμε θα είναι μεσημέρι και θα ακούγονται τα πάντα. Μικρέ, κατέβα κάτω και κάνε θόρυβο με κάτι. Με τι? Με το μιξεράκι, αγόρι μου. Τρίψε κι εσύ φρούτα. Πώς κάνει το φρίκολο η Φίφη? Άμα πας, θα σου πω την αυτή η αηδία που κρατάς. Έχε μου εμπιστοσύνη. Τι γίνεται, αυτά τα παιδιά πότε τα κατέβουν? Ετοιμάζω. Ετοιμάζουν. Με τον ψυχολόγο σου έλειπε. Άκουσα. Τι κάνετε? Αγόρι μου. Θεία, με βοηθάς? Ναι, αγόρι μου. Πάρα πάλι. Αυτό, άντε να βάλουμε και αυτό. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι? Πρόσεξε. Με τα δυο τα χέρια μου, έτσι. Πάμε. Είδες που οι καλές συνήθειες αντιγράφονται. Θες βοήθεια? Όχι! Σε λίγο θα γίνεται όλοι εδώ μέσα φυτοφάγοι. Τι γίνεται? Ότι βλέπω. Αλλά όχι την πανιέρα. Για να ρίξω μια ματιά. Ναι, είναι πολύ μικρή η τρύπα. Θέλει μεγαλύτερο τρυπάνι. Για σταμάτα λίγο. Έλα ρε αγόρι μου, νιανιά το κάνεις, άστο. Φτάνει τώρα, φτάνει. Να σου δώσω ένα ποτηράκι να το βάλεις μέσα. Τι κάνετε εδώ? Τι κάνετε, τι τρυπάνια? Τι κάνετε, ανοίγετε τρύπες με τρυπάνια? Ρε είσαστε ανώμαλοι μπανιστηρτζίδες, ανοίγετε τρύπα να βλέπετε τις αδερφές σας. Τι είσαστε? Γαμώ το κέρατό μου. Διονύση. Ελένη μου, τι γίνεται? Αγάπη μου, θα αργήσουμε τώρα. Τι έγινε κάτι? Όχι, τίποτα. Λέω στα παιδιά να συμμαζέψουν το δωμάτιό τους. Τι είναι αυτό το τρυπάνι? Το τρυπάνι ανοίγουν τρύπες να βάλουν κρεμαστάρια. Ο μικρός τον ήπια όλο το χυμό του. Τέλειο. Πιο τέλειο δεν γίνεται. Κάθε μέρα θα πίνει χειμώνα καρδάμπόση. Λοιπόν, κατεβαίνω, μην αργήσεις. Όχι, έρχομαι, Ρώμη, πήγαινε. Λοιπόν, εσύ στο μπουντρούμι και εσύ αύριο το πάρτι ξέχνα το. Ανώμαλη! Τι κάνεις? Μου ξέφυγε ρε μπαμπά. Μου ξεφύγε με ένα καμιά ανάστροφη, σου πω εγώ. Καλημέρα. Ελένη μου, χρόνια και ζαμάνια, τι κάνεις? Καλά, εσύ. Γεια σου... Παύλος Διονύσης. Γεια σου, Παύλο. Έχουμε να βρεθούμε από εκείνη τη διαδήλωση, Ναι, σωστά. Αντιπολεμική διαδήλωση. Πάνε πια τώρα αυτά, συμβιβαστήκαμε. Κάτσε, Ελένη μου. Κάτσε, Διονύση. Εσείς πώς τα πάτε? Που μου γίνατε πολύτεκνοι από τη μια μέρα στην άλλη. Εμείς οι μεγάλοι, τέλεια. Αγάπη μου. Ναι, εμείς οι μεγάλοι, τα παιδιά λίγο. Ναι, έχουμε με τα παιδιά ένα μικρό προβληματάκι, όχι σοβαρό, γι' αυτό ήρθαμε εδώ για να το συζητήσουμε. Ζώντας μαζί, φαντάζομαι, θα καταλάβατε ότι έχετε διαφορετικούς τρόπους να αντιμετωπίζετε τα προβλήματα. Εσύ, Ελένη μου, ας πούμε, αν έχεις να αντιμετωπίσεις μια δύσκολη κατάσταση με τα κορίτσια σου, τι κάνεις? Κουβέντα και πάλι κουβέντα. Μου λένε τι σκέφτονται, τι αισθάνονται. Είμαστε φίλες. Εσύ, Διονύση? Κι εγώ. Κουβέντα. Πολύ κουβέντα. Κυρίως κουβέντα και πάνω απ' όλα ήρεμη.
Είναι πολύ σημαντικό τα παιδιά να αισθάνονται ότι είναι πολύτιμα, ότι τα αγαπάμε, να αισθάνονται τη στοργή, να τα αγγίζετε, να τα φυλάτε. Εγώ με τις κόρες μου συνέχεια φιλιόμαστε. Εσύ, Διονύση, τα χαϊδεύεις τα αγόρια σου, είσαι από τους μπαμπάδες που αποφεύγουν τη σωματική επαφή? Όχι, όχι. Έχουμε πάρα πολύ σωματική επαφή. Να μην σου πω ότι έχουμε κυρίως σωματική επαφή. Μάλιστα. Εσύ, Ελένη μου, ξέρεις τι αρέσει τα κορίτσια σου? Εγώ ξέρω. Τα ζώα, ο Λεωνάρντο Ντικάπριο. Της μεγάλης αρέσει πάρα πολύ να διαβάζει ποίηση. Της μικρής της αρέσουν τα αστέρια. Θέλει να γίνει αστροφυσικός. Εσύ, Διονύση, στα αγόρια? Στα αγόρια αρέσει ό,τι συνήθως αρέσει στα αγόρια. Δηλαδή, βλέπουν πολύ τηλεόραση, αλλά ειδικά προγράμματα. Βας, Κάτμαν και κυρίως τηλεόραση. Από χόμπι, τα αγόρια συνήθως έχουν αιμονές. Ναι, από χόμπι ο μεγάλος του αρέσει να παίζει ποδόσφαιρο. Ο Θανάσης... έχει μια μανία με τα εργαλεία, τρυπάνια, ανοίγει τρύπες και τέτοια και είναι και άσος στο ζάπινγκ. Το λέμε ο σγούρος του τηλεκοντρόλ. Μάλιστα. Οι φίλοι τους, γνωρίζετε ποιοι είναι οι φίλοι τους? Εγώ γνωρίζω. Της μικρής είναι η Βάλωρη Σωτήρχου και της μεγάλης είναι η Κατερίνα Παπα-Νικολάου και η Γογό Μπαρμπαγιάννη. Εσύ, Διονύση? Ναι. Του Θανάση είναι ένας χοντρός, ένας συμμαθητής του. Του μεγάλου είναι ένας ψηλός και του μικρού... Ο μικρός... Λοιπόν, Ελένη μου, τι άλλα νέα? Τα ίδια ξέρεις. Αριστεροί είμαστε πάντα. Μου κόψε το πάρτι, ρε γάμο, εξαιτίας του ηλίθιου του αδερφού μου. Όχι, ρε, και είχα υπολογίσει. Τι, να φέρω μπύρες? Να φέρεις την αδερφή σου. Γουστάρω τρελά, Γεια σε μνά, αδερφή μου είναι. Αυτό λέω κι εγώ, αδερφή σου. Και μάλιστα πρόσφατα. Πολύ τρελό μωρό. Και τι θα πω στους άλλους? Ότι δεν μπορώ να έρθω στο πάρτι γιατί με έβαλε τιμωρία ο μπαμπάς μου? Θα γελάνε μια εβδομάδα. Μήπως να αφήσουν να έρθει μόνη της? Να περάσω την παίρνω από το σπίτι, ρε παιδί. Μίτσο, το σπίτι μου από το γάμο και μετά είναι σαν κατασκήνωση στη σχέση. Δεν βρίζουμε, δεν λερώνουμε, δεν ξαπλώνουμε στους καναπέδες. Αφού να φανταστείς, με έβαλε και μετακόμισα στο ίδιο δωμάτιο με τα αδέρφια μου. Ναι, αλλά περνάει από μπροστά η αδερφή σου με τα στριγκάκια της. Λίγα με την αδερφή μου είπαμε. Κάτσε ρε, πώς κάνεις έτσι? Ούτε κομμενός σου να ήτανε. Μωρό μου, θα ήμασταν μαζί τώρα αν είχαν ανέβει στο λεωφορείο. Τι, μας στείλες κι άλλο DVD? Πιο προχωρημένο. Θα το βρω το μεσημέρι στο σπίτι. Σ' αγαπώ. Τι γίνεται, όλα καλά? Καλύτερα δεν γίνεται. Ο Μάνος μου έστειλε κι άλλο DVD. Πιο προχωρημένο. Ο γλυκός μου είναι πολύ τρυφερός. Ποιος είναι ο γλυκός που είναι και τρυφερός? Ένας τυπάς Θεσσαλονικός. Ένας Καραγκιόζης. Τι μας την παίζανε και οι παοξίδες? Δεν πάει καλά ο τύπος. Δεν πάει καθόλου καλά. Να διαβάσουμε τα φυλάδια, να μιλήσουμε στα παιδιά. Δεν μεγαλώνουν τα παιδιά με τα φυλάδια. Τι θα γίνει ο Θανάσης θα μεγαλώσει? Δεν το βλέπω το παιδί. Τρομοκράτη θα γίνει, αφού είναι ίδιο κουφοντίνας. Διονύση. Ποια είναι η τελευταία ταινία που είδανε? Αφού είναι όλη μέρα στην τηλεόραση μπροστά, πού να ξέρω εγώ ποια είναι η τελευταία ταινία? Γέμισε, βρε αγάπη μου, ο άνθρωπος τη δουλειά του έκανε. Ποια δουλειά του, μπορεί να διαβάσουμε το φυλάδιο? Το βασικό είναι να καταλάβουν ότι τα αγαπάμε και ότι δεν μας έχασαν με το γάμο μας. Αυτό είπε ο Χριστιανός. Σιγά, τι είπε ο Χριστιανός? Ο Χριστιανός πρέπει να διαβάζουμε εδώ πέρα τα φυλάδια, έτσι είναι. Είπε επίσης ότι πρέπει να τους μιλάμε, να εκφράζουμε τα συναισθήματά μας, να αγγιζόμαστε. Αυτό είπε, δεν είπε τίποτα κακό. Και έπρεπε να δώσουμε 200 ευρώ επίσκεψη να μας πει να αγγιζόμαστε, εμείς αγγιζόμαστε μόνοι μας. Ωραίος τύπος, το γνώρισε στη διαδήλωση. Πού πας και τους βρίσκεις όλους αυτούς τους ψευτοκουλτουριάριδες? Άσε που το είδα εγώ, διάβαζε μέσα από το φυλάδιο. Αμάν, και με αυτό το φυλάδιο να το πετάξω, να όχι, τελειώνουμε. μην το πετάξεις, άστο, θα το πετάξω εγώ στο σπίτι, άστο. Έλα πλάκι μου, πάμε στο σχολείο, θα αργήσεις. Σε ευχαριστώ. Μην το πεις σε κανένα. Θα με κρεμάσουν. Γιατί? Κακό μου κουβάλεις στη τσάντα. Αφού έχω στραπλήξει το δάχτυλό μου. Κακό είναι γιατί ο Θανάσης θα με χτυπήσει. Μας έχει πει να μην σου μιλάω. Τι έγινε, μεγάλε? Κολλητός με την καινούρια. Σου αρέσει? Του αρέσει, του αρέσει. Γλύψιμος δασκάλα, φλούφλι. Να τον αφήσει ήσυχο, εντάξει? Όχι, δεν θα του κάνουμε τίποτα. Απλώς θα τον πλακώσουμε. Έλα, αφήστε τον. Τελειώνεται. Καλημέρα. Για ηρεμήστε το. Τι κάνεις, παιδάκι μου, εκεί κάτω? Τίποτα, κυρία, κάτι έψαχνα. Κάτι έψαχνες? Μη χειρότερα. Πήγαινε στη θέση σου. Λοιπόν, για σημειώστε το θέμα που θέλω για την αυριανή έκθεση. Η οικογένειά μου. Και μετά ανοίξτε το αναγνωστικό σας. Θανάση. Διαβάζεις. Καλημέρα, αφεντικό. Καλημέρα. Τι έγινε, αδερφέ? Τελειώσαμε με τις αναλύσεις στους ψυχολόγους να κάνουμε και κάνα μεζεδάκι, καμιά ταραμοσαλάδα, κάνα finger food. Σπύρο, είμαι πολύτεκνος πατέρας και έχω υποχρεώσεις. Ξέρεις ότι φοβάμαι πως τα παιδιά δεν πιστεύουν ότι τα αγαπάω αρκετά. Γιατί? Γιατί
πρέπει να τους το επιβεβαιώνω καθημερινά. Κατάλαβες, μέχρι να το χωνέψουν ότι ο γάμος μου δεν θα μπει ανάμεσά μας. Πώς έσκαζε να ακούσει αυτές τις μαλακίες? Το ξέρεις. Πώς δεν ξέρω τι χόμπι έχει ο Θανάσης. Να σου πω εγώ. Να βλέπει τσόντες και να παίζει ηλεκτρονικά παιχνίδια. Αυτά τα ήξερα εγώ, αυτά δεν τα ήξερα. Και το άλλο που λέει εδώ και το βιβλίο, δεν τα χαϊδεύω αρκετά τα παιδιά. Πρέπει να τα χαϊδεύω περισσότερο. Ναι, κάντα μας τώρα και αδελφούλες. Η Ελένη μιλάει κάθε μέρα με τα κορίτσια. Μιλάνε συνέχεια, τα ξέρει όλα. Εγώ δεν ξέρω τα δικά μου που είναι και τι κάνουν. Και καλύτερα, γιατί αν ήξερες τι κάνουν και που είναι, θα είχες πάθει εγκεφαλικό. Αλλά μην ανησυχείς. Τα πάντα εν σοφία επίηση. Ποίησε τη τώρα καμιά ταραμοσαλάτα. Ταραμοσαλάτα, και αυτή η λέξη ταραμοσαλάτα δεν μου πάει, δεν ξέρω. Μήπως να τη λέγαμε pink salad. Δεν πάει να την πεις και φιρφυρίκι. Αυτό που με ενδιαφέρει να μην βάζεις πολύ ταραμά. Βάζει περισσότερο ψωμάκι, γιατί έχω και πολύ τεκνό αδερφό. Θα την κάνει καμιά δουλειά εσύ, ρε. Συνέχεια. Άντε μπράβο, με το φραπέ στο χέρι. Άσε το φραπέ εδώ. Και με 2 καλαμάκια. Άντε κάνει καμιά δουλειά. Το σωστό, Βίκυ μου, είναι αυτό που κάνω εγώ. Να μην τις κοροϊδεύω, να μην τις μαλώνω, να είμαι ειλικρινής μαζί τους, να τα λέμε όλα, να είμαστε φίλες. Και εμάς που μας τραβούσαν τις κοτσίδες και δευτεί τι πάθαμε. Αυτό μολύσαμε. Αντιδράσαμε, φύγαμε από το σπίτι μας νωρίς. Γίναμε ελεύθερες και υπεύθυνες. Δεν είναι οι ίδιες εποχές τώρα. Μαμά! Καταφωνή. Γεια σας, κυρία Βίκη. Γεια σου, Εύα μου. Μαμά μάντεψε. Τι μωρό μου. Ο Μάνος μου έστειλε κι άλλο DVD. Αλλά επειδή δεν άντεχα να τελειώσει το μάθημα, τον πήρα τηλέφωνο και μου είπε ότι έρχεται να με δει. Δεν είναι τρομερό? Μπράβο, μωρό μου, είδες που στεναχωριώσουν όλα μια χαρά. Αυτό το τηλεφώνημα έγινε μέσα στο μάθημα. Μαμά, πρέπει να με βοηθήσεις να βρω μια πανσιόν. Καλέ, είχα ζήσει. Σπίτι μας θα μείνει. Σπίτι? Ναι, αλλά τώρα πια δεν πρέπει να ρωτάς μόνο εμένα, πρέπει να ρωτήσεις και το Διονύση. Εγώ? Εσύ βέβαια. Οκ. Γεια σας, κυρία Βίκη. Μάνος ποιος? Α, ο φίλος της. Μένει στη Θεσσαλονίκη, καταλαβαίνεις. Όταν φύγαμε είχαμε δράματα. Συμμαθητής? Όχι, όχι, είναι μουσικός, παίζει κιθάρα και γράφει και δικές του ροκ μπαλάντες. Πόσο χρονών? Δεν ξέρω, 27, 30, κάπου εκεί. Και θα μείνει σπίτι σας ο Κρεμανταλάς? Εσύ, πλατωνικός έρωτας είναι. Ο πρώτος της έρωτας, δεν έχει κάνει τίποτα. 30 χρονών και δεν έχει κάνει τίποτα, Τη σέβεται και τέλος πάντων, αν ήθελε να κάνει κάτι θα με ρωτούσε, έτσι. Αφού είμαστε φίλες. Καλά. Εσύ ξέρεις. Ορίστε. Γεια. Τι έγινε, σχολάσατε? Μόλις. Κοίτα, θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Ρώτησα τη μαμά, αλλά πρέπει και τους δύο. Τέλος πάντων, έρχεται ο φίλος μου αυτό το Σαββατοκυριακό. Ναι, μπράβο. Ναι, και θέλω να μάθω αν μπορεί να έρθει να μείνει σπίτι. Κοίτα να δεις. Πρέπει να το συζητήσω με τη μητέρα σου. Η μαμά το πρότεινε. Εγώ είπα να βρούμε μια πανσιόν ή κάτι άλλο φτηνό, αλλά εκείνη είπε ότι μπορεί να έρθει να μείνει σπίτι. Αν δηλαδή και εσύ συμφωνείς. Κοίτα, αφού είπε η μαμά ναι, να το ξανασυζητήσουμε. Οκ. Κάτι είναι και αυτό. Γεια. Τι είπε αυτή? Ότι κάνουμε πολύ θετικά βήματα στον τομέα της συζήτησης. Τι κάνεις εκεί? Τι κάνεις με την πύρα εκεί? Τι είναι κιόλας? Συγγνώμη, η ταραμοσαλάτα έχει καθόλου ταραμά ή μόνο ψωμί? Έχει, κύριε, έχει. Τόσο χορούς, τόσο βάλαμε, έλα. Τι με κοιτάς? Ο ταραμάς είναι αλμυρός. Ανεβάζει την πίεση, θα χάσουμε τους πελάτες. Τέλος πάντων, άστα αυτό, άλλο με ενδιαφέρει. Σοβαρά τώρα θα συζητήσεις για να μείνει ο γκόμενος στο σπίτι, πας καλά? Όχι ρε παιδί μου, δεν πρόκειται να το κάνω. Θα το κουβεντιάσω πρώτο το θέμα. Άλλωστε το λέει και εδώ το εγχειρίδιο. Δεν πρέπει να απαγορεύουμε τα πάντα στα παιδιά. Ποια πάντα, Χριστιανέ μου, ποια πάντα? Αυτό το παιδάκι είναι μπουτιά και συγχώριο. Μαμάσι το θα πάει. Έχω να κάνω πολλά βήματα ακόμα. Keep walking. Θα την ξεκοκαλίσω τη φυλάδα αυτή. Χάιντε, χάιντε, Διονύση. Χάιντε, χάιντε. Θα την κανίσω καμιά μπριζόλα. Κάνα σπινάτο, κάνα κοκορετσάκι, κοψίδια. Τρίτες και πέμπτες κρέας, αγάπη μου. Τα είπαμε αυτά. Σήμερα σαλάτα και φασολάκια. Δεν μου λες. Αυτός ο τραγουδοποιός, ο φίλος κόρης μας, πώς λένε, Ο Μάνος. Ο Μάνος αυτός. Είναι τίποτα σόι, γιατί θα τον βάλουμε στο σπίτι μας. Διονύση μου, τα αισθήματα έχουν σημασία και από ό,τι φαίνεται την αγαπάει. Ναι, αλλά είναι λίγο μεγάλος και λέω μήπως είναι κανένα λιγούρι που έρχεται για μπαλαμούτιασμα. Τι είναι αυτά που λες τώρα? Από ό,τι θυμάμαι, όταν εσύ και εγώ αρχίσαμε να βγαίνουμε, δεν σε νοιάζει καθόλου η τεράστια διαφορά της ηλικίας μας, έτσι δεν είναι? Πρώτα-πρώτα, εμείς δεν έχουμε τεράστια διαφορά ηλικίας.
Ναι. Δεύτερον, μην κάνεις συγκρίσεις. Μην κάνεις συγκρίσεις. Εσύ αυτό το ξέρεις. Τα είχανε 2 μήνες πριν φύγουμε και. Και είναι 28 χρονών, η Εύα 17 και μετά μου λες ότι την αγαπάει πλατωνικά και μαλακίες του μπανά. Διονύση μωρό μου, τι έπαθες? Αισθάνεσαι ξαφνικά μπροστά της οικογένειας? Αν η Εύα θέλει να κάνει οτιδήποτε, θα μου το πει πρώτα. Εσύ ρώτησες τη μητέρα σου πριν κάνεις οτιδήποτε. Δεν ρωτάνε τους γονείς για αυτά τα πράγματα. Δεν έχω απαγορεύσει ποτέ τίποτα στις κόρες μου. Τους έχω εμπιστοσύνη. Και τέλος πάντων δεν θέλω να γίνω σαν αυτές τις ιστερικές μητέρες που ψάχνουν τα συρτάρια των κοριτσιών τους. Έχω άλλο παιδαγωγικό σύστημα. Ας που υποψιάζομαι ότι αυτός ο Μάνος έχει τρομερό ταλέντο. Ήρθε η ώρα, μωρό μου, να τα κάνουμε όλα εμείς οι δύο. Να γίνουμε ένα. Θα σε πάρω αγκαλιά να σου μάθω τα μικρά μου μυστικά. Το κορμάκι σου θα πιω γουλιά γουλιά. Τι βλέπεις εκεί? Τίποτα. Μ' αφήνεις σε παρακαλώ? Καλά, δεν έχουμε πει ότι θα τα λέμε όλα μεταξύ μας. Έτσι δεν λέει και η μαμά. Ναι, αλλά αυτό είναι κάτι δικό μου. Και εγώ κάτι δικό μου θέλω να σου πω. Πρέπει να γράψω μια έκθεση για την οικογένεια. Έχεις να γράψεις πολλά για εδώ μέσα. Λοιπόν, σκέφτηκα να γράψω ότι όλοι εδώ μέσα είναι κάφροι και στο σχολείο κανείς δεν μου δίνει σημασία και ότι ο Θανάσης είναι βλάκας γιατί δεν θέλει να μάθουν ότι είμαι αδερφή του επειδή είμαι κόρη της δασκάλας. Τελικά κάτι ήξερε που σας έβαλε να γράψετε για την οικογένεια, έτσι. Δεν το έκανα γι' αυτό, Εσύ τι λες? Φύγε όμως γιατί θέλω να δω κάτι, έτσι. Εντάξει. Και εγώ πάω να γράψω την καλύτερη έκθεση της ζωής μου. Εδώ είναι τα αγόρια μου, οι λεβέντες μου. Εγώ πριν καθίσω στο τραπέζι θα μιλήσω με τα αγόρια μου. Θανάση, πώς το λένε αυτό το φίλο σου, το κοντρούλι, πώς το λένε? Μπούλι. Ξέρω εγώ ποιον λες. Τον Τάκη. Ο Τάκης, μπορεί ο Τάκης. Καιρό έχει να μας έρθει ο Τάκης. Γιαννάκη, τι χόμπι έχεις εσύ? Παπάδες ακούνε, παρακολουθούν το αγαπημένο τους πρόγραμμα. Να σου πω, Μάρκο, αν χρειαστεί συμβουλές για θέματα, καταλαβαίνεις, για τις γυναίκες, καταλαβαίνεις, έτσι. Στον πατέρα σου εμπιστευτικά δεν υπάρχει πρόβλημα, Ναι. Μπαμπά, δεν πας καλύτερα να δεις αν έγινε το φαΐ? Σκυλοπινάσαμε. Και δεν πιστεύω να έχουμε πάλι αηδίες. Παιδιά, έτοιμα τα φασολάκια. Πάλι αηδίες έχουμε. Πάω να γράψω εκείνη την έκθεση για την οικογένεια. Και εγώ έχω προπόνηση, δεν θα φάω γιατί θα βαρύνω. Όχι, δεν, τα φασολάκια δεν βαραίνουν, στο τραπέζι. Στο τραπέζι. Ατάμπλ. Όχι ατάμπλ, στο τραπέζι πρώτα. Αυτό λέω κι εγώ, αγάπη μου. Ατάμπλ είναι το τραπέζι. Α, ναι, ατάμπλ. Αχ, μαμά. Από την ώρα που μου είπε ο Μάνος ότι έρχεται μου έχει κοπεί η όρεξη. Μωρό μου. Έτσι είναι ο έρωτας. Όταν ερωτεύεσαι, σου κόβεται η όρεξη, ο ύπνος όλα. Ναι, αλλά το κακό είναι ότι θα φύγει μετά και πότε θα το ξαναδώ το μωρό μου. Το θέμα είναι να περνάς καλά όσο είναι εδώ. Ο έρωτας είναι χαρά. Αχ, ναι. Μεγάλη χαρά. Μεγάλη χαρά με το μωρό μου. Μάνο. Είναι σίγουρα πλατωνικός ο έρωτας. Πολλά μωρά, χαρές και γουτζουκούτσο ακούω. Τι είναι αυτό? Βρε Διονύση. Έλα τώρα να φάμε και μετά έχω πάρει ταινία να δούμε αγκαλιά. Τι ταινία? Μπέρκμαν. Τι είναι αυτό? Σουηδός σκηνοθέτης. Να το λέει καθαρά. Τίποτα δεν κάνω καλά. Το βλέπεις? Διάλογο και πάλι διάλογο. Εντάξει, βρε αγάπη μου, σιγά. Είναι και σε δύσκολη ηλικία. Και όχι σωματική βία. Ασκώ εγώ σωματική βία στα παιδιά. Όχι σωματική βία, αλλά οι σφαλιάρες, ξέρεις. Ναι, έχεις δίκιο. Λοιπόν, τέρμα αυτά από αύριο. Θα γίνουν ριζοσπαστικές αλλαγές. Κάτσε λίγο. Ριζοσπαστικές αλλαγές. Και να πεις στην κόρη σου να πεις αυτό το Μάνο να έρθει να μείνει μαζί μας. Θα του βάλω ένα ράτζο εδώ στο χολ, στο διάδρομο, στον κήπο, κάπου θα δούμε. Να μείνει μαζί μας. Γιατί δεν το λες εσύ? Σωστά. Θα του το πω αύριο το πρωί. Μαζί με όλες τις άλλες αλλαγές που θα ανακοινώσω. Σου ανακοινώσω εγώ τώρα. Μη με ξυπνάς απ' τις 6 πριν ακόμα η μέρα να φέξει. Ξυπνητήρι χτυπάς σαν τρελό, σε μισό, σε μισό. Ξύπνα, σήκω, ξύπνα, σήκω. Είναι απαλό το κρεβάτι, αφήστε με να κοιμηθώ. Ξύπνα, Μάρκο μου, ξύπνα, αντρόκλα μου, πολύ κόρη μου, έλα, έχεις και προπόνηση. Θανασάκη, ξύπνα, βρε. Όχι, βρε, μη φοβάσαι, δεν πρόκειται να σε χτυπήσω. Να φάμε πρωινούλι όλοι μαζί θέλω. Τι κάνει το βλαστάρι μου, τι κάνει? Νιστάζω γιατί ο Θανάσης προσπαθούσε ως αργά να γράψει μια έκθεση και δεν τα κατάφερνε. Προδότη. Έλα μωρέ προδότη, δεν θέλω φωνές, δεν θέλω τσακωμούς. Θα μιλήσουμε ήρεμα και απλά στο πρωινό μας να λύσουμε όλα μας τα θέματα, εντάξει? Τι, καινούρια μέθοδος ανάκρισης. Δεν κάναμε τίποτα, εντάξει? Τι ανάκριση, βρε, τι ανάκριση, βρε. Θέλω να πάτε πρώτα όμως στο μπάνιο, έτσι, σας θέλω καθαρούς, φρεσκοπλημένους και μοσχομυρωδάτους. Τι βρώμα είναι αυτή εδώ μέσα, ρε.
Εύα, κοριτσάκι μου, πώς είσαι? Κοιμήθηκες καλά? Άκου τι σκέφτηκα. Λέω να φέρω ένα ράντζο να κοιμηθεί ο φίλος σου εδώ μαζί μας, Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Δεν χρειάζεται να με ευχαριστήσει, η ευχαρίστηση είναι δική μου. Και ό,τι άλλο χρειαστεί, να του πεις να έρθει σε μένα να το κουβεντιάσουμε. Εγώ θα είμαι δίπλα σας. Μ' αρέσει να είμαι πάντα δίπλα στα νέα ζευγάρια. Ρε εσύ, στο τέλος θα μας τον κάνουν φλούφλι αυτό, να τον δεις. Και αυτό δεν είναι σπίτι, κόλας είναι. Και αυτή η Ελένη μας έβαλε επίτηδες έκθεση για την οικογένεια. Τι είναι η οικογένεια? Δεν μπορώ να πω συντάξει το χαζοχαρούμενο η Φίφη είναι αδερφή μου. Μ' ακούς ρε, κοιμήθηκες? Ναι, για πες. Καλημέρα, μαμά. Καλημέρα, μωρό μου. Έπαθε τίποτα ο Διονύσης? Τον είδα κάπως. Όχι, όχι. Είναι στα πλαίσια της αλλαγής. Άστα. Λοιπόν, μου είπε ότι θα φέρει ένα ράτζο για το Μάνο. Δεν υπάρχει λόγος, μην μπει στον κόπο. Τι κόπος? Βρήκε μια φίλη μου ένα μικρό ξενοδοχιάκι. Α, ο Μάνος θα μείνει στο μικρό ξενοδοχιάκι. Ναι. Και εγώ μαζί του. Πού? Στο μικρό ξενοδοχιάκι? Ναι. Κοίτα, μαμά, το σκέφτηκα το βράδυ. Νομίζω ότι είναι η ώρα να κοιμηθώ μαζί του. Στο μικρό ξενοδοχιάκι πάντα. Ναι. Φεύγω. Γεια. Εύα, έλα εδώ. Τι λες, παιδάκι μου? Λέω ότι θα κοιμηθώ με το Μάνο. Το αποφάσισα, μαμά. Τον αγαπάω. Το θέλω. Και εσύ έτσι δεν μου είχες πει? Να το κάνω όταν θα το θέλω πραγματικά. Και με 2 μήνες τον ξέρεις, κατάλαβες, τον θες πραγματικά? Μαμά μου, είμαι πάρα πολύ τυχερή. Ο Μάνος έρχεται σήμερα και είναι ο άντρας της ζωής μου. Και επιπλέον έχω και εσένα που πάντα με υποστηρίζεις. Λοιπόν, πρέπει να ετοιμαστώ, Φεύγω. Γεια. Αχ, αισθάνομαι ήδη πολύ καλύτερα. Μίλησα με τα παιδιά, τα φίλησα, έμαθα τα χόμπι τους, έμαθα τα ονόματα των φίλων τους, τα πάντα. Εσύ πώς είσαι? Καθόλου καλά. Τι σημαίνει, έχεις κάτι, μίλησέ μου. Άσε, με κοντεύω να σκάσω. Τι έγινε, μήπως δεν έκανα κάτι καλά? Πώς θα θέλει ράντζο να φέρω μια κρεβατάρα στο Μάνο, τι σημαίνει? Άσε, μην κουράζεσαι, θα μείνει σε ένα μικρό ξενοδοχιάκι. Σε μικρό ξενοδοχιάκι ο Μάνος. Ναι, εκεί πέρα τι μικρά ξενοδοχιάκια που είσαι στο διάλογο, τα έχει αυτά, τα έχουν και μπερδεμένα εδώ. Επειδή φώναζε η μαμά τον μπαμπά τεμπέλη και άχρηστο, εκείνος άνοιξε μια εταιρεία και φτιάχνει πειρατικά CD από αυτά που πουλάνε οι μαύροι. Εντάξει, παιδάκι μου, φτάνει, κάθισε. Όχι, κυρία, έχει και συνέχεια. Ο μπαμπάς φτιάχνει και πειρατικά DVD. Φτάνει, είπαμε, κάθισε. Πήγαινε στη θέση σου, είπα. Λοιπόν, Γιολάντα και Κίμογλου. Κι άλλοι από τα βάθη της Ανατολής. Στο σπίτι μου είναι όλοι χοντροί, εκτός από μένα. Η μαμά μου είναι χοντρή και ο μπαμπάς την φωνάζει χαϊδευτικά του λαπίτσα μου. Εκείνη τον φωνάζει οδοστρωτήρα και τον αδερφό μου τον φωνάζουμε όλοι μαζί μπιφτέκι. Σιωπή! Γιατί θα διαβάσετε όλες τις εκθέσεις σας, Θέλετε να γελάνε μετά μαζί σας? Συνέχισε, Γιούλη μου. Είμαστε όμως όλοι αγαπημένοι και δεν τσακωνόμαστε. Ποτέ. Παρά μόνο για τα γλυκά. Είμαστε γενικά μια πολύ γλυκιά οικογένεια. Μπράβο, Γιούλη μου. Μπράβο, κάθισε, παιδάκι μου. Θανάσης Μαυροτσούκαλος. Τι κάνεις εδώ μόνος? Έλα στο γραφείο να πιούμε ένα καφέ. Άσε, είμαι έτοιμη να σκάσω. Με τα παιδιά. Έλα καλέ. Πάτε καμιά φωνή. Τράβε και καν αυτή. Αλλά αυτό έπρεπε να έχω κάνει, αλλά έκανα το αντίθετο. Ναι. Για διαφώτισε με λιγάκι ενώ θα πίνουμε καφέ. Ακούω. Η Εύα θα κοιμηθεί απόψε με το φίλο της για πρώτη φορά. Ναι. Τι να πω. Αγόρι, έχω και όσο νωρίτερα τόσο καλύτερα. Για τα κορίτσια ισχύει το αντίθετο. Δεν το ξέρω καθόλου προσωπικά. Ένα φλερτ είχαν για 2 μήνες και την περνάει 10-11 χρόνια. Εντάξει, και ο Διονύσης κάπου τόσα σε περνάει. Είναι βλάκας και ρομαντική, Εύα. Θα την εκμεταλλευτεί, θα την παρατήσει και μετά θα τρέχουμε. Πες της το. Προσπάθησα, αλλά χθες την ενθάρρυνα μπροστά σε όλους η ηλίθεια. Ναι, σ' άκουσα κι εγώ. Δεν μπορώ, βρε παιδάκι μου, να της το απαγορεύσω. Είμαι φίλη της. Έτσι το είδαμε. Σαν φίλη της μπορώ να τη συμβουλεύσω. Να την πιάσω το μάλι, σαν φίλη δεν μπορώ. Μπορεί να είναι εντάξει, παιδί ο τύπος. Τι εντάξει. Ένας άχρηστος είναι που γράφει ροκ μπαλάντες και όλο της στέλνει DVD και της λέει διάφορα. Και δεν μπορώ και να τον παλέψω, άμα δεν ξέρω τι της λέει. Μάθε! Πώς? Να τη ζητήσω το DVD δεν θα μου το δώσει. Καλά, πάρ' το μόνη σου, σιγά. Να πάρω το DVD χωρίς την άδειά της. Έλα, αγάπη μου, εδώ παραβιάζουν το FIR μας. Θα τους πούμε μισό λεπτό να το συζητήσουμε. Όχι, Θα σηκώσουμε τα μαχητικά μας, αλλιώς τη βάψαμε. Τη βάψαμε? Δεν λες τίποτα.
Δικάκι, με αντικαθιστάς για μισή ωρίτσα. Εκθέσεις διαβάζουμε ούτως ή άλλως. Και με ευνηδιασμό, Το πας πολύ καλά. Συνέχισε. Γιατί σας αφήσαν τόσο νωρίς σήμερα? Αρρώστησε ο δάσκαλος. Ωραία. Τις μισές μέρες απεργούνε, τις άλλες μισές αρρωσταίνουν. Πότε θα τα μάθετε όλα καλέ? Να σου ρωτήσω κάτι. Εκεί θα καταλήξουμε, στην κατοίκον διδασκαλία. Λέγε. Αυτό γιατί είναι? Πού το βρήκες αυτό? Στο μπάνιο. Αυτό είναι μάλλον της Εύας για τις δύσκολες μέρες. Δώστε μου εδώ. Όχι, δικό μου είναι. Άμα μεγαλώνεις σε σπίτι χωρίς γυναίκες, τέτοιες απορίες έχεις. Άσε με ρε Διονύση. Έλα αδερφέ, μισή ώρα θα κάνουμε να το κουβαλήσουμε. Έλα να βοηθήσεις λίγο. Ρε Πασκαλά, θα κουβαλείς το ράντο στο γαμπρό. Πάρε και ο του ασπίδες. Δεν θα κοιμηθείς το βράδυ. Ρε με πιλατέχεις, βοήθα λίγο σου λέω. Πάρε το Μάρκο ρε αγόρι μου, δεν έχει αθλητικά. Όταν να κάνεις κανένα δουλειά έχεις αθλητικά. Όλες τις άλλες ώρες Μελισσανίδης. Έλα. Πάρε το Φώτη. Φώτη, έλα αγόρι μου. Έλα το βοήθησε στον Λεβέντη, τον αδερφό μου, να κουβαλήσει την υφική παστάδα. Ποιος παντρεύεται? Κανείς δεν παντρεύεται. Εγώ θέλω να κουβαλήσουμε το ράτσο. Έλα να βοηθήσεις. Ποιος παντρεύεται? Εσύ, αλλά το κρατάγαμε για έκπληξη. Ρε, πως τον καταντήσαν τον αδερφό μου, φλούφλι. Οικογένεια. Ένας έχει πατέρα και αδέρφια και αυτό είναι οικογένεια. Μετά ο πατέρας σου παντρεύεται με άλλη και έρχονται οι κόρες της και αυτό επίσης είναι οικογένεια. Αλλά όμως αυτές οι άλλες δεν είναι οικογένεια, διότι η οικογένειά μου είναι η προηγούμενη, που γνωριζόμαστε όλη μας τη ζωή, που περνούσαμε πολύ ωραία. Βλέπαμε ποδόσφαιρο όλη την ώρα και δεν καθαρίζαμε συνέχεια το μπάνιο. Έλα ησυχία. Για συνέχισε. Τίποτα. Αν αυτές οι άλλες γυναίκες δείξουν καλή συμπεριφορά, σε 10 χρόνια μπορεί και να τις λέει η οικογένειά μου. Ναι, εντάξει, Θανάση, ακούσαμε, κάθισε. Αν δεν μας κάνουν άλλο τη ζωή μπάχαλο. Μαρία Χατζή! Έλα. Πού το πάω, αφεντικό? Περίμενε, πήρες φορά. Λέω να το πάμε καλύτερα στην αποθήκη. Στην αποθήκη. Ή μήπως είναι καλύτερα στο πατάρι? Στο πατάρι. Γιαννάκη, τι κάνεις εδώ, δεν έχετε σχολείο? Αρρώστησε ο δάσκαλος. Πόσες φορές θα το πω? Ναι, είναι και ο δάσκαλος. Καλά, δες τηλεόραση, τα ξαναλέμε μετά. Προχώρα εσύ. Γεια σας, Εφηγένεια. Πού πάτε, βλάκα? Στην κουζίνα. Πήγαινε πάνω. Ελένη, τι κάνεις? Τι κάνω. Καλή ερώτηση. Τίποτα δεν κάνω. Δεν πήγες στο μάθημα? Είναι η Βίκη εκεί τώρα και... Ξέχασες κάτι? Ξέχασα να την αρπάξω από το μαλλί και να την... Ήθελα να σου πω ότι έφερα το ράντζο για να κοιμηθεί ο... Αυτό να μην το πω. Τι έγινε κάτι? Διονύση, για σκεντρώ σου λίγο και σκέψου και πες μου. Αν ήθελες να κρύψεις κάτι, πού δεν το έβαζες? Στο σιρτάρι με τα σόβρακα. Ξέρεις να κρύβεις πράγματα. Ξέρω, αλλά αυτό τι είναι τώρα, μου λες? Το DVD που έστειλε ο Μάνος στην Εύα. Αφεντικό, το ράτσο δεν το κάνω. Κάτσε ρε μπουκάρι στο δωμάτιο του Καρσί να πάβεις τώρα. Να περιμένεις έξω το ράτσο. Αν δεν περίμενε έξω. Μπήκε την πειρατζούρα εδώ μέσα. Για να δούμε τι είναι αυτό. Ήρθε η ώρα, μωρό μου, να τα κάνουμε όλα εμείς οι δύο. Αυτός είναι ο Μάνος. Αυτός είναι ο Μάνος. Έχει μπατζήσει τούτος. Θα σε πάρω αγκαλιά να σου μάθω τα μικρά μου μυστικά. Πάντως έχει ταλέντο στο τραγούδι. Το κορμάκι σου θα πιω γουλιά-γουλιά. Και είναι πια φανερό και σαφές ότι ο έρωτας είναι πλατωνικός. Θα πει το κορμάκι της λέει γουλιά-γουλιά. Αχ, τι μου θύμισες τώρα, για ξαναβάλω. Μαμά, παράτα με. Έλα, Ελένη, με αυτό που κάνεις είναι έξω από τη διαδικασία. Δεν τα λέει το φυλάδιο αυτά τα λέει. Φλακίες λέει το φυλάδιο. Εδώ λέει θα την πάρει αγκαλιά και θα της μάθει τα μικρά του μυστικά. Και πού θα της τα μάθει τα μικρά του μυστικά, στο δικό μου το ράτζο? Αυτά τα μικρά μυστικά είναι θαυματουργά καμιά φορά, να το ξέρετε. Δεν το πιστεύω, αυτός ο άνθρωπος είναι σάτυρος. Πού πας, κύριε, πού πας με το 16χρονο, μου λες? Και δεν μπορεί να επέβει και ο εισαγγελέας. Έχουμε γονική συνένεση εδώ. Λοιπόν, το ράτζο από εκεί που ήρθε. Έλα εδώ εσύ μέσα, ας τα ρουλούδια, έλα μέσα. Το ράτζο από εκεί που ήρθε. Και εσύ μαζί.
Μπορώ να το φιλοξενήσω εγώ, άμα θέλετε. Και εσύ από εκεί που ήρθες. Μπρος! Πολλό ράτσο. Και Διονύση μου, να μάθουμε το τηλέφωνο αυτού του Καραγκιόζη, Άστο σε μένα, Ελένη μου. Μη στενοχωριέσαι, ηρέμησε, χωρίς μου. Δώσε μόνο όνομα, επίθετο. Θα το συζητήσω μαζί του ήρεμα και πολιτισμένα, όπως λέει και το φυλάδιο. Ναι, αγάπη μου, αυτό να κάνεις, αλλά να σου πω, όχι πολύ πολιτισμένα. Όχι πολύ πολιτισμένα. Στο πάνω μου. Από τότε που οι γονείς μου χώρισαν, έμενα στη Θεσσαλονίκη με τη μαμά και την Εύα την αδελφή μου στο Πανόραμα. Το σπίτι μας ήταν πολύ μεγάλο, με έναν όμορφο κήπο και μια πισίνα. Αλλά μία μέρα η μητέρα μου η Ελένη παντρεύτηκε τον Διονύση Μαυροτσούκαλο, δηλαδή τον πατέρα του Θανάση Μαυροτσούκαλου, που του πάει πολύ το επίθετο μιας και μου μαυρίζει τη ζωή. Έτσι, τέλος η πισίνα. Το νέο μου σπίτι είναι πολύ πιο μικρό και ζούμε με περισσότερο κόσμο. Έχω ξαφνικά 3 νέα αδέρφια και ο Θανάσης είναι αυτός με τον οποίο τα πηγαίνουμε χειρότερα από όλους. Μακάρι να μην ήταν αδερφός μου, αλλά όπως λέει η μαμά μου, είμαστε μια οικογένεια τώρα και δεν μπορώ να κάνω τίποτα άλλο από το να τον ανέχομαι. Εντάξει, Φίφη. Έλα, διάλειμμα! Ούτε ψήλο στον κόρφο σου. Ρε Βλαμμένο, η Φίφη είναι αδερφή σου. Και η δασκάλη είναι η μητέρα σου, ρε. Χειροκροτήσω, ρε. Ελάτε, ήρεμα τώρα, τελείωσε. Όλοι έξω. Ελάτε, μη σας αρχίσω στις γρήγορες. Καλά, τον έκανα να φάει χώμα τον αλήτη. Τρελάθηκε, δεν το περίμενε. Έγινε το ρεζίλι της τάξης. Δεν προλαβαίνω να ακούσω τώρα. Φεύγω. Πάω στο σταθμό των λεωφορείων να τον περιμένω. Είναι εντάξει αυτό που φοράω? Να βάλω κάτι άλλο πιο μαύρο, πιο κοντό, πιο γυμνό? Ρε, το μπλακώσαν στις φαλιάρες σου λέω. Σήμερα θα κοιμηθώ για πρώτη φορά με τον άνθρωπο που αγαπώ. Και γενικώς δηλαδή. Θα κοιμηθώ με κάποιον. Δεν είναι φοβερό? Μα καλά, πώς κάνεις έτσι για έναν άντρα? Δεν σε καταλαβαίνω. Πάω. Και δεν ξέρω αν θα ξαναγυρίσω. Μπορεί να φύγω μαζί του. Μαμά, πάω να πάρω το Μάνο. Έρχεται τελικά. Γιατί να μην έρθει? Όχι, βρε παιδάκι μου. Απλώς αυτός ο άνθρωπος το ξέρεις τόσο λίγο. Μαμά, είναι απόφασή μου. Το σκέφτηκα, το αποφάσισα και θα κοιμηθώ μαζί του. Το σκέφτηκες και το αποφάσισες ή σου φούντωσε τα μυαλά με τα μικρά του μυστικά και το κορμάκι σου θα το πιει λίγο? Μαμά, τι είπες? Όχι, βρε παιδάκι μου, λέω. Όλοι οι άντρες λένε τα ίδια, αλλά εμείς δεν πρέπει να τους κάνουμε τα χατήρια με το που μας ζητάνε κάτι να τους το δίνουμε στο πιάτο. Μαμά, είδες το DVD του Μάνου? Ποιο DVD? Κρυφά! Ποιο κρυφά? Καλά, δεν τρέπεσαι, ήθελα να ξέρα. Όχι. Με κορόιδευες τόσο καιρό ότι είμαστε φίλες και είμαστε φίλες για να μπορείς να με ψαρεύεις, Εγώ θα πάω με το Μάνο, θες δεν θες? Βρε παιδάκι μου, Καλά, δεν σ' αναγνωρίζω. Από τη στιγμή που ήρθαμε εδώ μέσα έχεις γίνει σαν τα μούτρα τους. Δεν θέλω να σου ξαναμιλήσω. Λοιπόν, εγώ θα γίνω killer. Θα με παρακαλάνε οι άντρες και θα λέω όχι, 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 όχι. Διονύση! Διονύση! Ναι, Μάνο. Έλα, είμαι στο δρόμο. Έρχομαι να σε πάρω από το... Ορίστε. Δεν καταλαβαίνω. Τι λες? Όταν λες αντίο, τι αντίο? Μάνο! Μάνο! Εύα, τι έχεις, τι έπαθες? Χωρίσαμε. Δεν είναι, λέει, αρκετά καλός για μένα και τον είχαν καλέσει και στη Χαλκιδική. Δεν θα έρθει. Δεν πειράζει. Εννοώ ότι καλύτερα να το ξεφορτωθείς, βρε, γιατί είναι καθήκη. Έλα, μωρέ. Τι έχει η Εύα? Τίποτα δεν έχει, Εύα. Έχει μια δύσκολη μέρα. Ξαφανίσου. Ορίστε. Για τις δύσκολες μέρες μου είπαν ότι είναι. Θέλεις να πάμε σπίτι? Παπά. Για να χαρεί μαμά και να μου πεις τα έλεγα και τέτοια. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τότε, μήπως θέλεις να έρθεις μαζί μου? Εγώ πάω σε ένα πάρτι τώρα. Χθες μου το απαγορεύσανε, σήμερα μου το επιτρέπουνε. Γονείς, δεν βρίσκεις άκρη. Πάμε. Πάμε. Θα πάρω και την τσάντα μαζί. Να την πάρεις μαζί. Πάμε. Τι κάνεις τέτοια ώρα? Ξύπνησα και δεν σε βρήκα δίπλα μου. Τρώω.
Πού είναι τέτοια ώρα, μου λες? Πάντως εγώ τα είπα το τηλέφωνο. Του λέω παλικάρι, ή την ξεχνάς την ιστορία, ή έρχομαι εκεί και το κουβεντιάζουμε. Δηλαδή, εγώ το κουβεντιάζω. Εσύ δεν μπορείς να κουβεντιάσει, θα σου έχω περάσει την κιθάρα κολάρο. Μπράβο, βρε Διονύση. Έτσι μ' αρέσει σε μένα. Το φυλάδιο δεν σου κάνει καθόλου καλό. Εμένα μ' αρέσει με τις αγριάδες σου, με τα νευράκια σου, με τη τζαντίλα σου. Λιονταράκι μου, εσύ. Μου πάει καλύτερα αυτή. Λες να είναι τώρα μαζί? Μόλις γυρίσει θα το συζητήσουμε. Αχ, βρε Διονύση, δεν είναι καθόλου εύκολο να μεγαλώνεις παιδιά. Καθόλου εύκολο. Δεν ξέρεις τι να πεις, πώς να φερθείς. Γι' αυτό υπάρχουν οι φίλοι μας οι ψυχολόγοι για να τους ρωτάμε. Εγώ πάντως είμαι σίγουρος ότι σε αγαπάει και σε θεωρεί ανώτερη. Και πιστεύει ότι σου αξίζει κάτι καλύτερο. Όχι, εντάξει, είναι σωστός νομίζω. Τι λες ρε, τι σωστός είναι. Ξέρεις πόσες φορές το έχω πει εγώ για να χωρίσω? Όταν βαριέμαι μια γκόμενα, της πετάω ένα αξίζεις κάτι καλύτερο και τελειώνουμε. Εντάξει ρε φίλε, εντάξει, δεν είναι όλοι σαν και εσένα, τι να κάνουμε. Εγώ πάντως είμαι σίγουρος ότι σε αγαπάει. Εσύ με καταλαβαίνεις. Κι εγώ σε καταλαβαίνω. Να πιούμε σε αυτό, τι πίνεις? Δεν πίνω. Α, τι σύμπτωση, ούτε κι εγώ. Ούτε κι εγώ. Θέλετε να πάμε μια βόλτα? Τι λέτε ρε παιδιά, θα αφήσετε το πάρτι για να πάτε μια βόλτα? Εντάξει, ρε, πώς κάνεις έτσι. Μην ανησυχείς, θα τη φέρω εγώ μετά. Άντε, γεια! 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 Πάει αδερφή. Ναι, πάει η αδερφή, πάει μια βόλτα η αδερφή. Α, μια βόλτα πάει. Ναι, μια βόλτα πάει. Μάλιστα. Μαμά, καλά, δεν κοιμάσαι. Είχα ύπνιες. Με πιάσε και μια λιγούρα. Εσύ δεν είσαι με το Μάνο, τι έγινε? Τίποτα. Τα χαλάσαμε. Αλήθεια. Μη στεναχωριέσαι, μωρό μου, συμβαίνουν αυτά. Και πού ήσουν μέχρι τώρα? Είχα πάει σε ένα πάρτι. Άντε. Έλα εδώ, μωρό μου, λίγο να σου πω. Ό,τι έκανα, το έκανα από τον πανικό μου. Επειδή σε αγαπάω τόσο πολύ και θα τρελαθώ αν σε στεναχωρήσει κανείς. Ναι, ρε μαμά, αλλά να κάθεσαι να ψάχνεις το δωμάτιό μου. Εσύ δεν ήσουν έτσι, εδώ μέσα άλλαξες. Δεν άλλαξα εγώ. Εσύ μεγαλώνεις. Και δεν είναι εύκολο να μεγαλώνεις. Αυτό ξαναπες το. Δεν είναι εύκολο να μεγαλώνεις. Και κακή. Πάρε να κουταλάκι. Τι κάνεις, παιδί μου, εκεί? Έχει μια τρύπα εδώ. Τι έχει? Το δωμάτιο των αγοριών. Τι πράγμα? Δεν το πιστεύω. Κάνανε τρύπα για να μας βλέπουν από το δωμάτιό τους στο μπάνιο. Μας παρακολουθούν να κάνουμε μπάνιο γυμνές. Και εγώ εμπιστεύτηκα τα μυστικά μου στο Μάρκο. Ρε τους αλήτες. Καλά, τώρα θα γίνει εδώ μέσα κόλαση. Αυτό είναι σίγουρο. Καλημέρα. Κάτσε, θα πάω εγώ στο μπάνιο. Γιατί? Γιατί κλάνει το γατί. Γιατί η Ελένη έχει πιάσει το άλλο μπάνιο. Έχω ραντεβού. Θα δώσω λογαριασμό γιατί μπαίνω στο μπάνιο μου. Εκείνοι μας παρακολουθούσαν, εμείς θα έχουμε και ντοκουμέντα. Άστα σε μένα. Και όχι μόνο αυτό, αλλά θα βάλω και τη φωτογραφία του στον πίνακα ανακοινώσεων του σχολείου. Θα τον κάνω ρόμπατο ξεφτύλα. Καλή φάση, γουστάρω. Πάμε. Surprise!